Προχωράει με γοργούς ρυθμούς ο σχεδιασμός στο πρόγραμμα της σύνδεσης λιμανιών γνωστό ως C2C. Τη Δευτέρα πραγματοποιήθηκε στα γραφεία του TENT, Executive Agency, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στις Βρυξέλλες, συνάντηση εργασίας όπου μετήχαν εκπρόσωποι του Ελληνικού Υπουργείου Ανταγωνιστικότητας, του Οργανισμού Λιμένα Καβάλας, του Οργανισμού Λιμένα Αλεξανδρούπολης και του Βουλγαρικού Υπουργείου Μεταφορών. Η συνάντηση επικεντρώθηκε στο κλείσιμο των τελευταίων εκκρεμωτήτων για την έναρξη του έργου. Ως επίσημη ημερομηνία έναρξης του έργου C2C, καθορίστηκε η 1η Οκτωβρίου 2012. Μπαίνει σε ένα δρόμο. Τη Δευτέρα που μας πέρασε έγινε μια συνάντηση εκεί με την αρμόδια υπηρεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στις Βρυξέλλες, και καθορίστηκαν τελευταίες λεπτομέρειες σχετικά με το διαδικαστικό, το πώς θα υλοποιηθεί η μελέτη. Αυτή η μελέτη των 1,5 εκατομμύριο ευρώ, για να, και όπως είδατε, μπαίνει χρονοδιάγραμμα με έναρξη του έργου 1 Οκτωβρίου, του έργου, της μελέτης του έργου. Έτσι. Παράλληλα, άκαρπες απέβησαν οι συζητήσεις στο Περιφερειακό Συμβούλιο της Τετάρτης για το φλέγον ζήτημα της σιδηροδρομικής σύνδεσης του λιμένα Φίλιππος Β' με τους τοξότες, καθώς οι όποιες προτάσεις έπεσαν στο κενό, μετά τις αντιρρήσεις των ανθρώπων της Περιφερειακής Ενότητας Δράμας, που δεν συμμερίζονται την αγωνία της υπόλοιπης περιφέρειας για σύνδεση του λιμανιού με το σιδηρόδρομο. Η διοίκηση του ΟΛΚ είχε εκπρόσωπο στο Συμβούλιο, ο οποίος διαπίστωσε τις αρνητικές διαθέσεις της Δράμας στο θέμα, προτού διακοπεί η συνεδρίαση και μετατοθεί το θέμα σε άλλη ημερομηνία. Είχα σήμερα ειδοποίηση για μια κακή, θα έλεγα, εξέλιξη σχετικά με την έγκριση να περάσει χθες από το Περιφερειακό Συμβούλιο η έγκριση περιβαλλοντικών όλων της μελέτης για τη σύνδεση του λιμανιού της Καβάλας του Φίλιππος Β' με το σιδηροδρομικό δίκτυο που γίνεται στους τοξότες αυτή η σύνδεση. Δεν ξέρω, για κάποιους λόγους, άλλοι λένε ότι διακόπηκε το Συμβούλιο, το Περιφερειακό, ή υπήρξαν κάποιες αντιδράσεις σχετικά από κάποια άλλη ενότητα, νομαρχιακή ενότητα, που δεν δικαιολογούνται με τίποτα. Συγκεκριμένα μου είπαν από τη Δράμα ότι υπήρχε, αλλά το τρένο θα εξυπηρετεί και τη Δράμα. Το λιμάνι και εξυπηρετεί και τη Δράμα. Το τρένο θα περνάει από τη Δράμα, η σύνδεση. Θα μπορούνται να εξυπηρετούνται κάποια πράγματα, εμπορεύματα για φορτώσει το λιμάνι από τη Δράμα, καλύτερα ενδεχόμενα. Μας στεναχώρησε, γιατί αυτό, όπως ξέρετε, δόθηκε μια, αναβάλλεται προφανώς για το επόμενο, το μεθεπόμενο συμβούλιο, αλλά σε αυτό το συμβούλιο ήταν σαν εισηγητής, ήταν και από την Αθήνα, από το Υπουργείο, νομίζω, το ΙΠΕΚΑ και την ΕΡΓΟΣΕ, για να εισηγηθούν. Τώρα οι άνθρωποι θα μπορούν την άλλη φορά να ξανάρθουν. Υπήρχε προγραμματισμό να τελειώσει η μελέτη μέχρι τέλους του χρόνου. Τώρα μας πάει πίσω. Πιστεύω ότι, και θέλω εδώ σε αυτό να πω ότι, αν τελειώσει η μελέτη και αν το συσχετίσουμε αυτό με το προηγούμενο που σας είπα για το C2C, εάν τελειώσει η μελέτη και την έχουμε έτοιμη, θα μπορούσε το C2C, εφόσον προβλέπει σύνδεση Καβάλας Αλεξανδρούπολης μέχρι τη Βουλγαρία Μπουργκάς, να χρηματοδοτήσει και αυτό το έργο, να χρηματοδοτήσει την κατασκευή του έργου. Και αυτό πρέπει να το κυνηγήσουμε. Και εδώ κάνω έκκληση και σε όλους τους φορείς της Καβάλας, τους βουλευτές, την περιφέρεια, το Δήμο, τα επιμελητήρια, όλα αυτά, να βοηθήσουν, να το έχουν κατά νου και να βοηθήσουν προς αυτή την κατεύθυνση.